Κάποτε οι πιστοί ζήτησαν από τον Άγιο να κάνει μια παράκληση για τον γεωργιανό λαό. Μαζεύτηκαν όλοι στην εκκλησία και αφού τελείωσε η παράκληση, ο Άγιος είδε ένα όραμα. 2 λευκοφόροι τον πήραν και τον πήγαν σε ένα δωμάτιο όπου είχε ψηλαφιτό σκοτάδι. Ένιωθε όμως να πατάει πάνω σε κάτι μαλακό. Ξαφνικά το δωμάτιο άρχισε να φωτίζεται και μια φωνή ακούστηκε να λέει: «Έρχεται η βασίλισσα των ουρανών! Έρχεται η βασίλισσα!» Τότε εμφανίστηκε η Παναγία και κοιτώντας τον Γαβρίλ πολύ οργισμένα του είπε: «Γι' αυτά με παρακαλάς, Γαβρίλ? Έτσι περιμένει να σωθεί η Γεωργία όταν γκρεμίζει τους ναούς της και όταν ο Πατριάρχης σε παρακαλεί να σταματήσεις?» Τότε ο Άγιος κοίταξε κάτω και είδε πως πατούσε και άλλα πράγματα. Είναι αυτά που κάνουν οι φώνησες. «Φώνησα, εσύ θα σε δείξει το παιδί σου μεθαύριο και θα σου πει: εσύ είσαι που δεν με άφησες να δω το φως της ημέρας. Ας με άφηνες και ας σκότωνες το παιδάκι που ήταν μέσα στην κούνια. Γιατί δεν με άφησε να δω το φως της ημέρας?» Θα το πούν τα παιδιά. Πατούσε πάνω σε χεράκια, σε ποδαράκια από μωρά. Αυτό είναι που με παρακαλάς, Γαβρίλ? Δεν βλέπεις πόσες εκτρώσεις κάνουνε? Μετά από αυτό το όραμα προέτρεπε με πολλή επιμονή τους γονείς: «Σταματήστε τις εκτρώσεις, θα χαθεί η Γεωργία, θα χαθεί η Γεωργία, σταματήστε!» Τελικά ο Πατριάρχης, μην μπορώντας να βγάλει άκρη μαζί του, τον κανόνισε με βαρύ επιτίμιο, 5 χρόνια αργίας
και αποχής από τη Θεία Μετάληψη. Διηγείται ο ίδιος πως η πιο δύσκολη της περίοδος της ζωής του ήταν αυτή, διότι δεν μπόρεσε να μεταλάβει τον αχράντο των μυστηρίων και η ψυχή του ένιωθε πως ήταν στον Άδη. Ο Άγιος επιδίωκε να ταπεινώνεται. Καθόταν έξω από την εκκλησία και ζητιάνευε, κοιμόταν στα κημητήρια και γυρνούσε στους δρόμους κάνοντας το σαλό, τον τρελό. Την ώρα της Θείας Λειτουργίας χόρευε το λεγόμενο χορό Σαλαχό και όταν έβγαινε ο ιερέας φώναζε και του έλεγε «Καλά βρε τρελέ, τι θόρυβε δημιουργείς την ώρα της Θείας Λειτουργίας?» Τότε γυρίζοντας ο Άγιος απαντούσε «Τρελοί είναι αυτοί που σε έβαλαν στο ιερό και αυτοί που χειροτονούν αμούστακα και αθεόφαβα παιδιά. Αυτοί είναι τρελοί, όχι εγώ. Αυτοί που τους χειροτονούν αμούστακα και αθεόφοβα παιδιά». Θα ακούτε αγγλικές ψυχούλες, να τα ακούσουμε όλοι, και οι επίσκοποι και όλος ο κόσμος. Αυτοί, έλεγε ο Άγιος, αθεόφοβα παιδιά, αθεόφοβοι άνθρωποι. Το κόμμα έβαζε τους δικούς του ανθρώπους και τους έκανε ιερείς, πιέζοντας τους αρχιερείς, και το ήξερε ο Άγιος. Γι' αυτό έλεγε τρελοί είναι αυτοί που χειροτονούν αμούστακα και αθεόφοβα παιδιά. Τους έκαναν ιερείς για να ελέγχουν την κατάσταση. Και ο Άγιος το είχε πληροφορηθεί. Κάποτε θα γινόταν μια Θεία Λειτουργία στο ναό των 12 Αποστόλων στη Μονή Σβετισφόβελη. Ο Άγιος με πολύ πόνο και δάκρυα παρακάλεσε να τον λυπηθεί και να τον αξιώσει να μεταλάβει τον αχράντων μυστήριων. «Δεν μπορώ, Χριστέ μου, χωρίς να μπει στην ψυχή μου. Εσύ είσαι η ζωή μου, εσύ είσαι η αναπνοή μου, εσύ είσαι ο Κύριος μου και ο Θεός μου. Πώς να ζήσω χωρίς να μεταλάβω τα Άγια Μυστήρια?» Μετά από πολύ ωρή προσευχή τον πήρε ο ύπνος και βλέπει το εξής όραμα. Παρουσιάστηκε μπροστά στην ωραία πύλη ο Χριστός και η Παναγία και άκουγε τον Χριστό που έλεγε στον Πατριάρχη επιτακτικά, δείχνοντας τον Άγιο. «Μόνο από Αυτόν θα δεκτώ τη θυσία». Γιατί ο Πατριάρχης του είχε βάλει αργία. Τον είχε σταματήσει. Αργία σημαίνει σταματάει από κάθε ιεροπραξία. Δεν μπορεί να λειτουργήσει, δεν μπορεί να κάνει αγιασμούς, δεν μπορεί να κάνει στεφάνομα, δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Μόνο από Αυτόν θα δεκτώ τη θυσία της Θείας Λειτουργίας. Ξυπνώντας ο Άγιος ένιωσε μέσα του ότι ο Θεός θα εκπλήρωνε τον πόθο του. Έκανε λοιπόν τον κανόνα του, διάβασε τη Θεία Μετάληψη και αφού ετοιμάστηκε πήγε στο ναό. Ο Πατριάρχης τον αναζήτησε με το βλέμμα του και αφού έκανε νόημα να μπει μέσα στο ιερό, το ρώτησε αν ήταν έτοιμος να λειτουργήσει. Ο κόσμος διηγούνταν πως εκείνη την ημέρα ο Άγιος έλαμπε ολόκληρος. Το πρόσωπό του δεν μπορούσε να το δεις από τη χάρη και ήταν ασυνήθιστα όμορφος. Ήταν γι' αυτό ένα Πάσχα. Ο Βερίτης δεν λέει Πάσχα θα κάνω σήμερα, Πάσχα θα κάνω πάλι, γιατί θα κοινωνήσω πάλι. Έτσι όταν κοινωνάμε έχουμε Πάσχα. Πάσχα έχει η ψυχή μας. Και αλίμονο σε αυτούς που δεν κοινωνάνε. Τι θα πούνε στο Χριστό? Εγώ δεν σε ξέρω. Εγώ εσύ θυσιαζόσουνα την Κυριακή στην εκκλησιά, στο θυσιαστήριο. Εμένα δεν με έμελε, επομένως δεν με μέλει και τώρα. Και να μην παραπονεθούν όταν ακούσουν τη φωνή και αυτή. Και εγώ δεν σε ξέρω. Μετά από αυτό το γεγονός, ο Μητροπολίτης τότε και νυν Πατριάρχης Ηλίας τον διόρισε πνευματικό γέροντα στη Μονή Σαν Ταυρό. Ο γέροντας πια είχε την πνευματική ευθύνη των μοναζισσών και πολύ συχνά με αγάπη και επιμέλεια τις νοθετούσε, διδάσκοντάς τες στην ταπείνωση. Διηγείται μια μοναχή. Κατέβηκε ο γέροντας 11 η ώρα το βράδυ και ενώ ήμουν έτοιμη να φύγω για να πάω στο κελί μου, μου ζήτησε να του φτιάξω μία σούπα.
Όταν του τη σέρβιρα και έβαλε την πρώτη κουβαλιά στο στόμα του, άρχισε να φωνάζει. Σούπα είναι αυτή που έφτιαξες. Σούπα είναι. Αν ήξερα ότι θα την έφτιαξες τόσο χάλια, καλύτερα να δεν την είχα κάνει μόνος μου. Εγώ άρχισα να δικαιολογούμε και να επιμένω πως η σούπα ήταν μια χαρά. Τότε αυτός γονάτισε μπροστά μου, μου ζητούσε συγγνώμη και αφού με φίλησε πατρικά μου είπε «Κακό είναι που θέλουν να μεγαλώσετε γρήγορα στα πνευματικά. Αφήστε να σας κατσαδιάζει ο γέροντας ή ο πατέρας σας ή ο πνευματικός σας ή οποιοσδήποτε. Αφήστε τα, μην ταράζεστε. Αυτός που ταράζεται σε κάτι που θα του πει ο γέροντας έχει ένα μεγάλο δαίμονα μέσα του. Έχει το νεοσφόρο και στο νεοσφόρο θα πάει μέχρι που να φτάσει σε ένα διάστημα να μην ταράζεται σε κάθε παρατήρηση που θα του κάνει ο προεστός ή η προεστόσα. Ένα διάστημα ανέβηκε στον πύργο του Μυριάμ γιατί θέλησε να επιδοθεί στην ευχή και να κάνει ησυχαστική ζωή. Άκουσε όμως φωνή που του έλεγε «Γαβριήλ, εσένα σε θέλω μέσα στον κόσμο». «Ακούς Γαβριήλ?» «Διηγείται η ηγουμένη κατεβάν της Μονής Σάπταυρο». Ο γέροντας Γαβριήλ είχε πολύ χάρη και σε κάθε άνθρωπο έβλεπε την εικόνα του Χριστού. Θεωρούσε τον εαυτό του πολύ αδύναμο και ήταν αξιοθαύμαστα πράος. Πολλές φορές έλεγε ότι οι αμαρτίες μας είναι σαν μικρά πετραδάκια στα μάτια του Θεού. Πετραδάκια είναι οι αμαρτίες. Και πως δεν υπάρχει αμαρτία που να νικάει το έλεος του Θεού. Δεν υπάρχει αμαρτία που να νικάει το έλεος του Θεού. Όσο αμαρτωλός κι αν είσαι, όσο ελεηνός και τρισάθλιος αν είσαι, αν υπάρχει ένα συγγνώμη, συγγνώμη Θεέ μου, κάμπτει στο Θεό, ούτε ο Θεός δεν μπορεί να μη σε ελεήσει μετά από το έλεος που θα ζητήσεις εσύ ο ίδιος. Δεν υπάρχει αμαρτία που να νικάει το έλεος του Θεού. Από το 1972 μέχρι το 1990 είχε εντολή από τον Πατριάρχη να πηγαίνει και να λειτουργεί σε μισογκρεμισμένους ναούς. Έλεγε συχνά «Ο άγγελος της προσκομιδής». Ο άγγελος της προσκομιδής. Άλλο είναι ο άγγελος του ναού, ο οποίος είναι εγγενιασμένος και στέκεται εκεί, και άλλος είναι ο άγγελος της προσκομιδής. Ποιος είναι ο άγγελος της προσκομιδής? Θα σας πω μερικά από αυτές τις εμπειρίες που είχα από μικρό παπαδάκι. Βοηθούσα κάποιον επίσκοπο Άγιο, ο οποίος είχε γεράσει και με στέλνανε να τον διακονήσω γιατί δεν μπορούσα. Τι λοιπόν έγινε? «Πάτερ Φιλόθε, τα είπες? Έκανες την προσκομιδή σου?» «Την έκανα, Άγιε Δέσποτα». «Και εγώ του τα είπα όλα». «Σε ποιον τα είπατε, Άγιε Δέσποτα?» «Στον άγγελο της προσκομιδής», έλεγε με απλότητα. «Δεν ξέρεις ότι δίπλα σου υπάρχει άγγελος ο οποίος παίρνει όλα τα ονόματα που θα μνημονεύσει ο ιερεύς ή ο αρχιερεύς και θα τα δώσει στο θρόνο του Θεού εκείνη την ημέρα που γίνεται η λειτουργία?» Έτσι έλεγε και ο Άγιος. Ο άγγελος της προσκομιδής. «Χαίρετε που λειτουργείται ο ναός και εν ημέρα κρίσεως αυτός θα μεσητεύσει». Η ενδυμασία του Αγίου ήταν πάντοτε φτωχική. Ο ίδιος τόνιζε πως οι καλόγεροι πρέπει να φοράνε το ράσο και το κουκούλι. Οι καλόγεροι, ο ίδιος ο Άγιος έλεγε και το δίδασκε, και να το ακούσουν αυτοί που δεν φοράνε ράσα μες στην εκκλησία και πηγαίνουν με χωρίς ράσα, ενώ θα πρέπει είτε καλόγεροι είναι να φοράνε και το εξόρασό τους και να φοράνε το ένδυμα αυτό της μετανοίας που λέγεται το τιμημένο αυτό ένδυμα, το ράσο και το κουκούλιον της Παρθενίας. Το τιμημένο αυτό ράσο, το οποίο είναι το ένδυμα του ουρανού και η σκέπη του ουρανού. Δεν το φοράνε, πηγαίνουν έτσι, σαν παλιάτσι. Πήγαινε παλιάτσο, σαν να είσαι κάποιος μέσα στην εκκλησία. Δεν έχεις το δικαίωμα να πετύσεις την εκκλησία και να μην φοράς το ράσο σου. Έτσι
που όπως σας είπα, ο ίδιος τόνιζε πως οι καλόγεροι πρέπει να φοράνε το ράσο και το κουκούλι. Στεναχωριόταν όταν έβλεπε ελλειπή την ενδυμασία των μοναχών. Στεναχωριότανε. Ο Άγιος συνέχιζε τη σαλότητά του, κηρύττοντας τον κόσμο. Να έχετε αγάπη, μπρε, να θυσιάζεσαι το ένας για τον άλλον, ο ένας για τον πλησίον σου. Δεν θυσιάζεις τον εαυτό σου. Για τον πλησίον σου να το θυσιάζεις, τότε δεν έχεις πετύχει τίποτα. Τίποτα στη ζωή σου δεν έχεις πετύχει. Εσύ μοναχέ τα ακούς, εσύ μοναχή τα ακούς. Να θυσιάζεις το δικό σου το θέλημα, τον εαυτό σου. Διότι τότε δεν θα έχεις πετύχει τίποτα στη ζωή σου. Όλα του τα κηρύγματα Αγγλικής Ψυχούλης ήταν περί αγάπης, περί θυσίας, περί ταπεινώσεως, περί υπακοής. Και ήταν ο πρώτος που έδινε το παράδειγμα. Διηγείται ένα πνευματικό του παιδί, ηθοποιός. Τότε, μια ημέρα ανέβηκε ο Άγιος στον άμβονα. Έτσι έλεγε και φώναξε δυνατά. Αγαπήσατε τον Θεόν. Αγαπήσατε τον Θεόν. Αγαπήσατε τον Θεόν και ευρύσετε χάριν αιώνιον. Και άρχισε να κλαίει γοερά. Γοερά έκλαιγε τόσο πολύ, με τόσο πόνο ψυχής, που ανατριχιάσαμε, λέει ο ίδιος, και αρχίσαμε να κλαίμε όλοι εκεί. Έπειτα, κατεβαίνοντας από τον άμβονα, εξαφανίστηκε. Μάλλον πολλοί τις μοναχές, και ένας κοσμικός κάποτε το ρώτησε, γιατί μαλώνεις τόσο πολύ τις μοναχές, ή εσύ σαν ηγούμενος μαλώνεις τους μοναχούς? Εκείνος απήντησε, αν ήξερες πόσο τις αγαπώ αυτές τις καλόγριες, η ψυχή μου πονάει για αυτές. Αν δεν τις μαλώσω, αν δεν τους μαλώσει ο κάθε προεστός, θα πάρουν τα μυαλά τους αέρα. Αν θα πάρουν τα μυαλά τους αέρα, θα κολλαστούν για αυτά. Μην νομίζουν ότι θα περάσουν αυρόχης ποσί το μεγάλο δικαστήριο εκείνο. Θα κολλαστούν. Κάνεις ό,τι θέλεις, μπρε. Είσαι μοναχός, είσαι μοναχός, είσαι αμόναχος. Κάνεις ό,τι θέλεις, ό,τι σου γουστάρει κάνεις. Αυτά έλεγε ο Άγιος. Αλλά πρέπει να σε μαλώσει ο ηγούμενος για να βάλεις στα μυαλά σου μυαλό που δεν έχεις μυαλό, γιατί έχουν πάρει πολύ αέρα τα μυαλά, και κάνεις το θέλημά σου. Το θέλημά σου είναι φωτιά. Το θέλημά σου θα σε κάψει μια ώρα, θα καείς μια μέρα, γιατί κάνεις το θέλημά σου. Εκβιάζεις το γέροντα ή τη γερόντισσα να σου κάνει αυτό που θέλεις, και σου κάνει αυτό που θέλεις. Αλλά μην ανησυχείς, μην ανησυχείς. Όταν θα περνάμε το Γιοφυράκι, θα με συναντήσετε κάποια μέρα. Θα μου πείτε, είχες δίκιο, αλλά θα γκρεμίζεστε. Θα περάσετε από μεγάλο δικαστήριο. Αυτό είναι που παίρνουν τα μυαλά σας αέρα και κάνετε ό,τι θέλετε. Το θέλημα είναι φωτιά για τον μοναχό και για τη μοναχή. Έτσι διηγείται η μοναχή Πελαγία. Θυμάμαι μια περίπτωση, όταν ήρθαν μια ομάδα νεαρών παιδιών και ρώτησαν τον γέροντα Γαβρίλη, τι είναι ο μοναχισμός? Εκείνος, αντί να απαντήσει, σηκώθηκε και άρχισε να με μαλώνει πολύ άσχημα, φωνάζοντας πως δήθεν είχα κάνει κάτι χωρίς ευλογία. Γιατί το κάνεις χωρίς ευλογία? Χωρίς ευλογία δεν το δέχεται ποτέ ο Θεός. Ούτε με το θέλημά σου, όταν το θέλεις αυτό και στο δίνει ο ηγούμενος, με το ζόρι στο δίνει. Δεν το θέλει ο Θεός. Το έκανες χωρίς ευλογία εσύ όμως. Μόλις όμως σταμάτησε, έπεσε γονατιστός μπροστά μου και κλαίγοντας μου ζητούσε συγχώρεση. Εγώ το συγχώρεσα και αφού αγκαλιαστήκαμε, έκατσε ξανά στην καρέκλα του και τους είπε, αυτό θα πει μοναχισμός. Να έχεις ταπείνωση, ταπείνωση, ταπείνωση. Χριστέ μου, εσύ τι μας δίδαξες? Τι μας δίδαξες όταν ήρθες σε αυτόν τον κόσμο? Εσένα δεν σε δέσανε, εσένα δεν σε προδώσανε, δεν σε φτύσανε, δεν σε σκαμπιλίσανε, δεν σε ψευδομαρτυρήσανε, δεν σε κλωτσίσανε, δεν σε ραπίσανε, δεν σου βάλανε στεφάνι αγκάνθινο, δεν σε σταυρώσανε. Τι είναι μοναχισμός?
είναι το ένδυμα αυτό που λέει ότι στενή και τεθλιμμένη είναι η οδός. Το Χριστό μας πρώτα κάνανε. Λίγο να σου κάνουνε, γυρίζεις και γίνεσαι θηρίο. Και αρχίζεις από μέσα σου το θηρίο. Αυτό το θηρίο, σε όποια κόλαση ανήκει, αυτό το θηρίο θα σε πάρει, θα σε τραβήξει. Σου το λέω ενώπιον ουρανίων, επιγείων και κατακτονίων, διότι κρύβεις ένα μεγάλο διάολο, το διάολο του εγωισμού και της υπερηφανίας, να μην σε θίξουνε. Μην ανησυχείς. Θα δούμε ποιος εκ των δύο έχει δίκιο. Έτσι διηγείται ο Μητροπολίτης Δανιήλ, πνευματοπέδι του Αγίου, για όλα αυτά που σας είπα. Μια μέρα, την ώρα του εσπερινού, και ενώ ήμουν στο ιερό με το γέροντα, ξαφνικά μου λέει να γονατίσω. Και τι να κάνω, μπουσουλώντας, δηλαδή με τα 4, να βγω και να ανεβώ στον άμβονα, με τα 4. Καταλαβαίνετε. Αυτό είναι σοβαρό. Ναι. Είναι σοβαρό. Κάνοντας την υπακοή, η υπακοή σου σε ανεβάζει. Η υπακοή σου είναι αυτή η οποία θα με στεύσει μεθαύριο. Η υπακοή είναι αυτή που βλέπουμε αόρατα και λέμε, μας λέει, κοιτάξτε με λένε υπακοή. Μπορώ εγώ να σας πάω με χρυσές πτέρυγες στο θρόνο του βασιλέως ουρανίου. Υπακοή, η υπακοή είναι ζωή. Η παρακοή είναι θάνατος. Παρήκουσε παρήκουε, κάνε το θέλημά σου παρήκουε, κλείσε μέσα στο κελί σου παρήκουε, ενώ λειτουργεί η εκκλησία σου και μην πας μέσα στην εκκλησία. Κάνε την παρακοή σου παρήκοη, κάνε ό,τι θέλεις και κάνε όπως θέλεις εσύ και θα σου πω μεθαύριο ποια θα είναι η τύχη σου. Ποια θα είναι η τύχη. Αλλά πιστεύω ότι θα με φέρει και ο Θεός μπροστά. Θα με φέρει μπροστά σε όλους αυτούς και θα μου πει, δεν το ακούσανε αυτοί, δεν τους το είπες, δεν σας το είπε αυτός. Τι θα πω εγώ, το είπες? Ναι, το είπα. Λοιπόν, θα είμαστε άφωνοι και άλλαλοι, αθεόφοβοι, παρήκοοι. Πώς μπορείς και τολμάς και κοιμάσαι, πώς δεν φοβείσαι τον Θεόν? Η αλήθεια είναι πως νιώθεις πολύ άβολα. Αλλά και τι μπορεί να κάνεις υπακοή. Ήξερες και ήξερα ότι ο λόγος του είναι νόμος. Την ώρα που έβγαινα μπουσουλώντας, λέει, και αυριανός δεσπότης αυτό, έγινε δεσπότης. Μπουσουλώντας τα 4, πήγαινε με τα πόδια και τα χέρια. Μπουσουλώντας. Οι μοναχές άστησαν, νομίζοντας πως τρελάθηκα, λέει ο επίσκοπος. Μετά από λίγο μου έκανε νεύμα να κατέβω, λέγοντάς μου, έλα, τώρα φτάνει, έκανες την υπακοή σου. Ναι, υπακοή κάνει τρέλες, ναι, κάνει τρέλες. Εσύ μην κάνεις τις τρέλες, κάνε αυτό που σου λέει ο γέροντας. Κάνε αυτό που σου λέει ο γέροντας. Μην το κάνεις και θα δεις πως γράφει κόκκινο φωτάκι, πράσινο φωτάκι αν κάνεις υπακοή. Μην την κάνεις την υπακοή. Μην βαριέσαι στην υπακοή. Και θα σου πω εγώ μεθαύριο. Δεν σε απογοητεύω. Κάνε υπακοή για να σωθείς. Η υπακοή είναι ζωή και η παρακοή είναι θάνατος. Με τέτοιες δοκιμασίες ο γέροντας μας δίδασκε στην ταπείνωση. Φώναζαν κάποτε το γέροντα για να βγάλει να διαβάσει ένα νεκρό. Την ώρα που άρχισε να διαβάζει το Ευαγγέλιο, τον είδαν όλοι οι παρευρισκόμενοι να υπερίπταται του εδάφους. Πετούσε. Έκπληκτοι άνθρωποι περιμέναν να τελειώσει το Ευαγγέλιο για να τον πλησιάσουν με δέος και θαυμασμό. Μόλις όμως είπε και την τελευταία λέξη αμήν, άρχισε να τους κακολογεί. Τρελές, βρώμες, ελεηνές, είσαι ελεηνές. Κακολογούσε σε τέτοιο βαθμό που οι άνθρωποι ξέχασαν το θαύμα που είδαν και πετούσε πριν ένα λεπτό και σάστησαν. Τι να πιστέψουμε, αυτός είναι που είναι είδαμε θαύμα ή αυτός που βρίζει. Ο Άγιος προσπαθούσε με κάθε τρόπο να αποφεύγει τους επένους γλυκές ψυχούλες. Συχνά ο γέροντας Γαβριήλ έκανε το εξής παράξενο. Βγαίνοντας από το ναό και απομακρυνόμενος λίγα μέτρα, γύριζε το κεφάλι του πίσω και άρχιζε να φτύνει. Που!
έφτινε. Ύστερα όμως, καθώς τύχαινε να περνάει από κάποια ταβέρνα, έκανε βλαβικά το σταυρό του. Κάποτε ένα πνευματικό του παιδί το ρώτησε, απορριμμένα το ρώτησε: «Γέροντα, γιατί μπροστά στις εκκλησίες φτύνετε και μπροστά στα καπηλιά και στις ταβέρνες κάνετε το σταυρό σας?» Ο Άγιος, βλέποντας την καλή του προαίρεση, του εμπιστεύτηκε το λόγο και του είπε: «Έξω από την εκκλησία υπάρχουν δαιμόνια που με μανία προσπαθούν να εμποδίσουν τους πιστούς να εισέλθουν μέσα. Αυτό το δαιμόνιο σε κάνει να κοιμάσαι. Κοιμήσου μοναχέ, κοιμήσου δόκιμε, κοιμήσου δόκιμη, κοιμήσου μοναχή, κοιμήσου κοσμικέ, κοιμήσου κοσμικιά, όταν η λειτουργία λειτουργάει ο παπάς και εσύ δεν πας, και θα σου πω μεθαύριο τι θα υπάρχει». Έτσι, όταν βγαίνω από το ναό και απομακρύνομαι, σε λίγο τα βλέπω τα δαιμόνια αυτά που έρχονται να αρπάξουν αυτή την ψυχή, τα βλέπω και τα φτύνω. Αντιθέτως, έξω από τα κέντρα των διασκεδάσεων, βλέπω λυπημένους τους Αγίους Αγγέλους να κλαίνε για τους ανθρώπους που μεθούν και αμαρτάνουν μέσα σε αυτά. Γιατί στις εκκλησίες μπαίνουν οι άγγελοι των ανθρώπων, ενώ σε αυτά τα καπηλιά και τα κέντρα βγαίνουν οι άγγελοι, και στις εκκλησίες και σε αυτά τα καπηλιά, τα κέντρα, μπαίνουν μόνο οι δαίμονες. Γι' αυτό λυπάμαι και εγώ μαζί τους και προσεύχομαι να αφήσουν την ενοποσία οι άνθρωποι και να πάνε στο ναό του Θεού. Παρόλο που όλα τα χρόνια έκρυβε τις αρετές του, πίσω από τη σαλότητα υπήρχαν θέματα που αφαιρούσαν το δόγμα και το αδιέρωτο της Αγίας Τριάδος. Σοβάρευε και άφηνε τότε να βγει όλη η θεολογία που κρυβόταν μέσα του. Κάποτε, σε μια ερώτηση που του έκαναν για το αν οι ψυχές λαμβάνουν τα μνημόσυνα που τελούνται για αυτές, ο Άγιος απήντησε, «Με τα μνημόσυνα οι ψυχές νιώθουν μεγάλη ανάπαυση. Όταν όμως γίνονται και αυτές λειτουργίες και ελεημοσύνες, τότε η βοήθεια είναι ακόμη μεγαλύτερη, τόση που μπορεί και να σώσει ψυχή από την κόλαση να τη βγάλει». Αχ, να ξέρετε πόση δύναμη έχει μια Θεία Λειτουργία, μια Θεία Λειτουργία. Θα μαζεύατε μέχρι και τη σκόνη από το πάτωμα της εκκλησίας. Ο γέροντας Γαβριήλ πολύ συχνά έλεγε πως οι μοναχοί πρέπει να κρατάνε τις παραδόσεις, τα ήθη και τα έθιμα και πως αυτοί είναι οι μεγαλύτεροι ήρωες. Και πονούσε για την κατάντια της πατρίδος του και έκλαιγε πικρά λέγοντας: «Αχ, οι μοναχοί που δεν νιώθουν μέσα τους ότι φέρουν ευθύνη για την πατρίδα, δεν είναι μοναχοί αυτοί». Πολλές φορές το έλεγε αυτό. Αυτοί δεν νιώθουν την ευθύνη για την πατρίδα η οποία χάνεται και δεν προσεύχονται. Πολλές φορές δεν μπορούσε ούτε να κοιμηθεί τα βράδια για την κατάντια της πατρίδος του και παρακαλούσε τη μοναχή να του σιγοψάλει το παραδοσιακό γεωργιανό νανούρισμα. Του άρεσε ένα νανούρισμα και καλούσε τη μοναχή να του σιγοψάλει το γεωργιανό νανούρισμα. Διηγείται η διακόνισσα του Αγίου Μοναχή Παρασκευή. Κάποτε ο γέροντας διηγήθηκε ένα όραμά του. Είδε το Χριστό να κρατάει ένα σταυρό και το ρώτησε: «Κύριε, με ποιο τρόπο θα σωθούν οι άνθρωποι σε αυτά τα έσκατα χρόνια?» Ο Κύριος απάντησε: «Τους ανθρώπους θα τους σώσει η καλοσύνη και η αγάπη». Γι' αυτό και ο γέροντας παρακαλούσε κλαίγοντας και έλεγε: «Κάντε καλές πράξεις, αυτό θα σας σώσει. Κάντε καλές πράξεις». Ξέρω και κάποιον
που το διδάσκει αυτό. Μακάρι να το ακούσουν αυτές που το ακούσαν ή αυτοί που το ακούσαν. Κάποτε η διακόνισσα η Παρασκευή θέλησε να τον μιμηθεί στην εγκράτεια και έτρωχε πολύ λίγο. Όταν το αντιλήφθηκε αυτό ο Άγιος, της είπε: «Παιδί μου, δεν μπορεί να κάνεις αυτή την άσκηση. Εγώ είμαι συνηθισμένος από μικρός. Το στομάχι με έχει συνηθίσει. Εσύ αρκεί να έχεις αγάπη και ταπείνωση και ο Θεός θα στο λογαριάσει σαν την άσκηση που θέλει να κάνεις». Ο γέροντας έτρεφε ιδιαίτερη αγάπη και συμπάθεια προς τους μοναχούς οι οποίοι είχαν εγκαταλείψει τον κόσμο για την αγάπη του Χριστού και ζούσαν πλέον μόνο για Αυτόν. Πατρικά τους νοθετούσε στις θλίψεις και τους έλεγε: «Ο Κύριος και Δημιουργός μας δεν θα ήταν φίλος μας αν πάντα εκδήλωνε την αγάπη Του. Για να μας διδάσκει και να μας δυναμώνει, επιτρέπει δοκιμασίες, τις οποίες όταν τις αντιμετωπίζουμε σωστά με υπομονή και καρτερία, προσελκύουμε πλούσια τη χάρη Του. Γινόμαστε δικά Του παιδιά και Αυτός χαίρεται για μας». Μια φορά, καθώς ο Άγιος έμπαινε στην εκκλησία, πρόσεχε ένα μοναχό και πληροφορήθηκε τη στεναχώρια του. Τότε τον πλησίασε και αφού το χάιδεψε και τον παρηχώρησε, του ητώνησε πατρικά: «Να θυμάσαι πως τον μοναχό μόνο ο μοναχός τον καταλαβαίνει. Μόνο ο γέροντας τον καταλαβαίνει. Μόνο ο πνευματικός τον καταλαβαίνει». Κάποτε ένας άλλος μοναχός είχε λογισμούς φυγής. Ήθελε να φύγει. Έτσι τον κούρδιζε, τον ταλάνιζε ο σατανάς και του λέγε: «Φύγε, τώρα φύγε». Μάλιστα έβλεπε ο Άγιος που τον έσπροχνε από τη μονή για να φύγει. Τον είχαν τόσο πολύ κυριεύσει που απεφάσισε να πετάξει τα ράσα. Μπαίνοντας στο ναό για να ανακοινώσει την απόφασή του στον επίσκοπο, συνάντησε τον γέροντα Γαβριήλ, ο οποίος πληροφορήθηκε την ψυχική του κατάσταση. Ο γέροντας ανέβηκε στο κελί του, όμως η συνείδησή του δεν του επέτρεπε να διαφορήσει, παρόλο που είχε την πληροφορία πως αν βοηθούσε αυτόν τον μοναχό θα του στοίχιζε πολύ. Κατέβηκε λοιπόν στην εκκλησία και άρχισε να επιτιμά τον μοναχόν. Του έβαλε τις φωνές, τον γονάτισε και για αρκετή ώρα τον επέπλητε. Εσύ, του έλεγε. Μετά από αυτό ο Άγιος έφυγε. Ο επίσκοπος στο τέλος της λειτουργίας ρώτησε τον μοναχό αν ακόμα είχε λογισμούς φυγής. Εκείνος του απάντησε πως καθώς τον επιτιμούσε ο γέροντας Γαβριήλ, ένιωθε να πέφτουν από πάνω του βαριές αλυσίδες και να ελευθερώνεται ψυχικά. Μετά από αυτό το συμβάν, ο μοναχός άλλαξε πορεία και διορθώθηκε. Έμεινε με στιμονή και έγινε και Άγιος μοναχός. Ο γέροντας όμως, καθώς ανέβαινε στο κελί του, έπεσε στις σκάλες και έσπασε το γοφό του. Από τότε παρέμεινε κλινήρης μέχρι το τέλος της ζωής του. Το είχε προαισθανθεί ότι εσύ θα μου κάνεις αυτό το καλό, θα δεις τι θα σου κάνω. Τον έσπρωξε, έπεσε, έσπασε το γοφό του και παρέμεινε κλινήρης μέχρι το τέλος της ζωής του. Μετά από αυτό το πέσιμο έπαθε και υδροπικία. Είχε υποβληθεί σε μικρά χειρουργία μέσα στο ίδιο του το κελί. Το έβαζαν σωληνάκια για να απορροφήσουν τα υγρά. Ο Άγιος από τους πολλούς και φρικτούς πόνους που είχε τα τελευταία του χρόνια δεν μπορούσε να κοιμηθεί καθόλου και όταν τον έπαιρνε ο ύπνος για καμιά ωρίτσα θεωρούσε πως ήταν έλεος του Θεού. Κάποτε πονούσε τόσο πολύ που είπε με παράπονο: Κύριε, πού είσαι, πού είσαι. Έτσι γλυκές ψυχούλες. Τότε του εμφανίστηκε ο Χριστός σε όραμα και του απάντησε: Γαβριήλ, και εγώ πονάω μαζί σου. Προσέξτε τι μηνύματα μας δίνει ο Άγιος. Προσέξτε που στην παραμικρή δυσκολία αρχίζουμε λογισμούς φυγής, λογισμούς ενάντιος, λογισμούς κρίσεως, λογισμούς κατακρίσεως, για έτσι, για αλλιώς. Πονάει ο Χριστός, τότε πονάει για σένα και για μένα που έχω τέτοιους λογισμούς. Να καθίσεις στο ύψος σου. Θα περάσεις τις δοκιμασίες σου. Δεν είσαι μεγαλύτερος από τον αρχηγό μας, τον Χριστό, για να μην περάσεις τίποτε.
Θα περάσεις τις δοκιμασίες σου και δόκιμος θα γίνεις και θα σωθείς στα ουράνια, μέσα στον ουράνιο λιμώνα του, και θα μείνεις αενάος μαζί με τον Χριστό για τη λίγη δοκιμασία που περνάς και την αντέχεις. Είχε μια φωτογραφία του Αγίου Νεκταρίου στο κελί του, την οποία ευλαβεί το πολύ, πάρα πολύ, και συχνά του ζητούσε βοήθεια και παρηγοριά. Το διάστημα αυτό ο Άγιος ήταν στο κρεβάτι, τον επισκέφτηκαν η μητέρα του και η αδελφή του. Η μητέρα του άρχισε να του λέει: «Τι κατάλαβες όλη σου τη ζωή? Ποτέ δεν χάρηκες τίποτα. Ψωμί δεν χόρτασες. Και να, κοίτα τώρα πώς σε κατάντησε η αγάπη σου για το Θεό». Ο γέροντας πικραμένος, που ποτέ δεν τον κατάλαβε, της είπε: «Δεν μπορούσα να ζήσω διαφορετικά. Μόνο με τον Χριστό, που είναι το οξυγόνο μου, που είναι η ζωή μου, με Αυτόν ζούσα. Διαφορετικά δεν θα μπορούσα να ζήσω». Η μητέρα του όμως τελικά, μετά από την κοίμηση του Οσίου, εκάρει μοναχή με το όνομα Άννα. Και μόνο τότε, όταν πια επισκίασε η χάρη του Θεού, κατάλαβε το λόγο που θρηνούσε ο γιος της όλα τα χρόνια. Ακόμα και όταν βρισκόταν στο κρεβάτι, δεν σταμάτησε να νουθετεί, να διδάσκει τα πνευματικά του παιδιά που τον επισκέπτονταν. Τους έλεγε συχνά: «Ο Θεός φανερώνει τη δυστυχία του άλλου για να μας διδάξει την αγάπη. Να είστε πονόψυχοι, να έχετε καλή καρδιά, να σηκώνετε το βάρος του άλλου, να λέτε εσύ μοναχέ, εσύ μοναχή, ή εσύ κοσμικέ και εσύ κοσμική. Δεν είναι βαρύς, δεν είναι το βάρος του αδελφού μου βαρύ, δεν είναι βαρύς γιατί είναι ο αδελφός μου, είναι ελαφριό το φορτίο, διότι είναι του αδελφού μου. Έτσι θέλει ο Χριστός μας, έτσι θέλει ο Θεός, έτσι σας λέω, ο ανάξιος και τυποτένιος. Ό,τι μπορεί να προσφέρεις, είτε σωματικά είτε ψυχικά, να το κάνεις για την αγάπη του Χριστού και μόνο για Αυτόν. Να έρχεστε σε μένα, γιατί μου έδωσε ο Θεός το χάρισμα να σας ελευθερώνει από τους λογισμούς και να παίρνω το βάρος σας. Πολλές φορές πληγώνουμε την καρδιά του άλλου και δεν το υπολογίζουμε. Όπως εν ημέρα κρίσεως ο Θεός θα το λογαριάσει αυτό, το ότι πλήγωσες την καρδιά του άλλου. Μη πληγώνετε ο ένας τον άλλον, δεν χρειάζεται. Διηγείται δε ο Πρωθιερέας Μυριάν, είναι πνευματοπαίδι του Αγίου, κάποτε κάναμε περίπατο με το γέροντα και ακουμπώντας το χέρι του επάνω μου, μου είπε: «Και πού δεν θα με βλέπετε, παντού και πάντοτε θα είμαι μαζί σας». Εγώ του ζήτησα να μου εξηγήσει τι εννοεί με αυτό. Τότε μου απάντησε: «Στη φτώχεια, στην ανέχεια, στον πλούτο και σε οτιδήποτε κατάσταση βρεθείτε, εγώ θα είμαι μαζί σας». Τότε αστειευόμενος του είπα: «Γέροντα, μόνο μαζί μου θα είσαι? Εγώ είμαι τσιγκούνης». Τότε μου απάντησε: «Όχι παιδί μου, θα είμαι με όλους. Όποιος προσευχηθεί και με ζητήσει, εγώ θα είμαι πάντα εκεί. Όποιος χριστιανός με ζητήσει, θα μου ζητήσει χάρη σε μένα, εγώ θα είμαι κοντά του, θα είμαι πάντα εκεί». Λίγους μήνες μετά την ποικίμησή του και ενώ ο Άγιος ήταν στο κρεβάτι, τον επεσκέφτηκε ο Πατριάρχης Ηλίας, ο δεύτερος με τον οποίο είχε ιδιαίτερο σύνδεσμο πνευματικής αγάπης. Του φόρεσε ένα μεγαλοπρεπή σταυρό και τον τίμησε με το οφίκιο του Αρχιμανδρίτη. Φεύγοντας ο Πατριάρχης, ο γέροντας φώναξε ένα πνευματικό του παιδί και του είπε να εναποθέσει το σταυρό στην Αγία Τράπεζα του Ναού, θεωρώντας τον εαυτό του ανάξιος της τιμής που του έκαναν. Προς το τέλος της ζωής του, ο Άγιος παρήγγειλε ένα φέρετρο και έμπαινε μέσα για να έχει μνήμη του θανάτου. Σημείωνε το εξής: «Τώρα που πλησιάζει το τέλος μου, αφήνω την αγάπη μου σε όλους τους Ορθοδόξους. Στον καθένα σας ξεχωριστά ακούτε γλυκές μου ψυχούλες». Το παράξενο ήταν όσο πλησίαζε το τέλος της ζωής του, είχε μεγαλύτερη χαρά. Τον διέπαιε μια χαρά. Γελούσε, ήταν χαρούμενος. Εμείς μόνο που θα ακούσουμε κάτι για την τελευταία ώρα της ζωής μας, τρέμουμε. Αυτός γελούσε,
Το τελευταίο τεσσαρακονθήμερο ο Άγιος μετρούσε πια τις μέρες. Λίγο πριν ξεψυχήσει οι γλυκές μου ψυχούλες έλεγε: να θυμάστε τα λόγια μου. Όπου υπάρχει αγάπη, υπάρχει ο Θεός. Όπου δεν υπάρχει αγάπη, εκεί υπάρχει κόλαση. Είναι κόλαση. Είναι στην κόλαση από τώρα αυτός που δεν έχει αγάπη. Σου πω εγώ, εσύ που δεν έχεις αγάπη, στον αδελφό σου, στο συνασκητή σου, στη συνασκήτριά σου, δεν έχεις αγάπη και δεν μπορεί να την ανεχθείς και δεν μπορεί να συμφιλιωθείς μαζί του. Σου πω εγώ, τι κόλαση θα έχεις. Από τώρα το καταλαβαίνεις ότι δεν έχεις αγάπη, αλλά και όπου και να πας δεν θα υπάρχει αγάπη του Χριστού, διότι δεν συγχώρεσες τον αδελφό σου, δεν συγχώρεσες την αδελφή σου και θα υπάρχει εκεί κόλαση, δεν θα υπάρχει αγάπη. Έτσι είπε ο Άγιος. Στις 2 Νοεμβρίου 1995, και ενώ είχαν μαζευτεί όλοι στο κελί του, γύρισε ο Όσιος με πόνο στην εικόνα της Παναγίας που τόσο πολύ αγαπούσε και της είπε: «Μητέρα, μητέρα, είμαι έτοιμος να με πάρεις, να με πάρεις». Χαμογέλασε και καθώς έβγαινε η ψυχή του, το πρόσωπό του έλαμψε. «Μητέρα, μητερούλα, Παναγία μου, Παναγιά μου, Παναγιά μου, γλυκιά μου Παναγία, είμαι έτοιμος, έλα να με πάρεις Παναγία μου». Και τότε το πρόσωπό του έλαμψε, διότι πήγε η Παναγία και τον αγκάλιασε και του είπε: «Έλα να σε πάρω, έλα να σε πάρω, γιατί τώρα θα σε οδηγήσω στον Υιόν και Θεό μου». Διηγείται, γλυκές μου ψυχούλες, μία μοναχή. Με βαριά καρδιά αποχαιρετήσαμε τον γέροντα και δεν μπορούσαμε να φανταστούμε στη μετέπειτα ζωή μας χωρίς αυτόν. Το τελευταίο του βλέμμα ήταν γεμάτο από αγάπη και παρέδωσε την ψυχή του χαμογελώντας. Διηγείται ο γιατρός του Αγίου, 2 και με 3 μέρες πριν κοιμηθεί ο γέροντας Γαβρίλ, είχαμε κάνει αιμοληψία. Τελικά το αίμα δεν χρειάστηκε και το αφήσαμε ξεχασμένο μέσα σε ένα ράφι. Μετά από 4 χρόνια με πήρε τηλέφωνο μια συνάδελφος και με απορία με ρώτησε: «Θυμάσαι που είχαμε πάρει να πάρουμε αίμα από τον γέροντα πριν κοιμηθεί?» Εγώ της απάντησα καταφατικά και στη συνέχεια μου είπε: «Αυτό το αίμα δεν έχει πήξει». Απορροφημένα της είπα: «Να μου το φέρεις για να το ελέγξω». Και τότε διαπίστωσα πως όχι μόνο απλά δεν είχε πήξει, αλλά ούτε καν μύριζε, ούτε καν είχε γίνει αιμολυσία. Λίγο το αίμα να το αφήσει, πίζει το αίμα. Εκείνος δεν έκανε αιμολυσία. «Άγιε Γαβρίλ μου», πήρα μια σταγόνα σε ένα τζαμί και το έστειλα για ανάλυση. Ακούτε, τα αποτελέσματα από το εργαστήριο έγραφαν πως όλα ήταν φυσιολογικά και εγώ τους απάντησα πως η αιμοληψία είχε γίνει προ 4 ετών. Προ 4 ετών. 4 χρόνια πριν. Το αίμα του ήταν στο μπουκαλάκι και το είχαν πάρει για να το εξετάσουν και το ξεχάσανε και μετά το βρήκανε και μετά από 4 χρόνια ήταν όπως σας διηγήθηκα. Διηγείται η διακόνισσα του Αγίου Μοναχή Παρασκευή το πρώτο θαύμα. Πολλά θαύματα, πολλά. Δεν έχω το χρόνο να σας τα διηγηθώ όλα. Έπειτα να με λυπηθείτε και εμένα γιατί κουράζομαι λίγο να σας τα λέω. Αλλά με όσα θα μπορέσω να σας πω, εσείς να αποκομίσετε αυτή τη γνώμη. Να παρακαλέσετε τον Άγιο να σας φωτίσει, να γίνετε ωραίοι άνθρωποι, καλοί άνθρωποι. Όχι κακοί άνθρωποι, κακές ψυχές. Λίγες μέρες μετά την κοιμήση του Αγίου έγινε και το πρώτο θαύμα, γλυκές μου ψυχούλες. Μια γυναίκα πονεμένη ήλθε να παρακαλέσει για την εξαφάνιση του παιδιού της. Εγώ την προέτρεψα να πάει στον τάφο του Οσίου και να του μιλήσει για τη στεναχώρια της. Σαν να μιλάει σε ζωντανό άνθρωπο. Μέσα σε 3 μέρες η γυναίκα βρήκε το εξαφανισμένο της παιδί. Εγώ δεν έδωσα και πολύ σημασία σε αυτό, όμως μετά το πρώτο αυτό θαύμα άρχισε να έρχεται πλήθος ανθρώπων και να μου διηγούνται θαύματα που τους έκανε ο Άγιος Γαβρίλ.
Στις 20 Δεκεμβρίου του 2012 η Ορθόδοξη Γεωργιανή Εκκλησία μετέβη στην Αγιοκατάταξη του Οσίου Γαβριήλ, Ουργεμπάντσε, του ομολογητού, του ευλογημένου, του αγιασμένου, του ενισχυμένου, του δυναμωμένου, του χαριτωμένου, του ευτυχισμένου, του Αγίου Ομολογητού και δια Χριστόν Σαλού. Εδώ, γλυκές μου ψυχούλες, στις 22 Φεβρουαρίου του 2014 έγινε η ανακομιδή των λειψάνων του Αγίου Γαβριήλ. Από μέρες πριν είχε μαζευτεί αναρρύθμιτο πλήθος ανθρώπων από όλο τον κόσμο στην Τυφλίδα για να δοξάσουν τον Άγιο. Μετέφεραν το σκηνομά του στη Μονή Σβετισχόφελη για να γίνει τελετή. Εκεί το περίμενε με βαθιά συγκίνηση ο Πατριάρχης Ηλίας, ο δεύτερος, για να το προσκυνήσει μαζί με το πλήθος πιστών. Στην ηλικία των 7 ετών η Νανούκα διαγνώστηκε με κακοήθιο όγκο. Υπευλήθη σε χειρουργική επέμβαση και έκανε την πρώτη χημειοθεραπεία, χωρίς όμως να έχει ιδιαίτερα αποτελέσματα. Οι γιατροί προέτρεψαν και σε δεύτερη. Πήγαμε εκείνο το διάστημα στη Μονή Σάμπταυρο και παρακάλεσε τον Άγιο Γαβριήλ να μην χρειαστεί να κάνει και δεύτερη χημειοθεραπεία. Μετά από αυτό, όταν πήγαμε στο νοσοκομείο και κάναμε τις απαιτούμενες εξετάσεις, με πολλή έκπληξη μας ανεκοίνωσε ο γιατρός ότι δεν υπάρχει καμία μετάσταση και πως το παιδί είναι υγιέστατο. Τα ακούτε, γλυκές μου ψυχούλες? Τα ακούτε? Βάλτε τα αυτιά σας να ακούσουνε. Πάρτε και το μυαλό σας να νοήσει. Εκείνος έζησε τότε και εμείς ζούμε τώρα. Και εμείς μπορούμε να γίνουμε ευλογημένοι και άγιοι. Και εμείς μπορούμε να ζήσουμε στα βασίλεια τα ουράνια. Και μπορούμε να ζήσουμε στις ουράνιες μονές. Και εμείς, γλυκές μου ψυχούλες, σε μια Θεία Λειτουργία στη Μονή του Σάμπταυρο, και ενώ ήμουν ντυμένος υποδιάκονος,
τράβηξε την προσοχή μου ένα νεαρό παιδί. Υποβασταζόταν από δύο ανθρώπους, οι οποίοι τον οδηγούσαν στη λάρνακα του οσείου. Το παιδί προσκυνώντας είπε τα εξής λόγια: «Δόξα Συ, Κύριε, και δόξα σε σένα, αγαπημένε μου Άγιε Γαβριήλ». Εκείνη ακριβώς τη στιγμή μια γυναίκα λιποθύμησε και τρέξαμε να τη βοηθήσουμε. Όταν συνήλθε, μας εξήγησε ότι το παλικάρι ήταν ο γιος της και πως είχε να μιλήσει 9 χρόνια. Κάντε το, γλυκές μου ψυχούλες, να τον παρακαλέσετε, να του πείτε: «Κάνε με καλό, δεν είμαι καλός άνθρωπος, δεν είμαι καλός μοναχός, δεν είμαι καλή μοναχή, δεν είμαι καλός, ψυχή δεν έχω καλή, έχω κακίες, έχω πάθει, βοήθησέ με, Άγιε μου, να ευαρεστήσω στον Θεό». Και τώρα σας λέω και για τη Διαθήκη. «Ζητάω από όλους να με συγχωρέσετε. Δεν κατόρθωσα να αγαπήσω τον Θεό και τον πλησίον, παρόλο που προσπάθησα πολύ. Σας παρακαλώ να φέρεστε σε όλους τους ανθρώπους με αγάπη, με καλοσύνη και με ταπείνωση. Μην ξεχνάτε, όποτε περνάτε από τον τάφο μου, να παρακαλάτε τον Θεό να με συγχωρέσει τον αμαρτωλό. Στόχος μας είναι να κερδίσουμε την αιώνιον ζωή. Με όλη μου την καρδιά σας δίνω την ευχή μου και εύχομαι σε όλους, όλοι να τύχουμε του ελέους του Θεού και να γίνουμε κληρονόμοι της Βασιλείας των Ουρανών. Δεν χορταίνω να σας μιλώ. Η ώρα μας περνάει. Γι' αυτό, γλυκές μου ψυχούλες, εκείνο που ποθώ μέσα μου είναι πνεύμα καλό να έχετε. Πνεύμα καλό να έχουμε. Εντάξει, δεν μας πιάσαν από το λαιμό να μας πνίξουνε. Σας παρακαλώ, συγχωράτε ο ένας τον άλλον, να μπορέσετε να κάνετε την προσευχή σας, να μπορέσετε να μην σας εγκαταλείπει ο Θεός. Γιατί όταν εμείς έχουμε αυτά τα κακά ένστικτα, όταν εμείς έχουμε αυτή και μπουγκρίζουμε γιατί μας έβλαψε ένας, τότε πού είναι αυτά που είπες, Χριστέ μου? Δεν εφαρμόζονται, αλλά χαίρεται ο άλλος, ο εχθρός. Ποιος είναι ο εχθρός? Ο διάβολος. Πώς το λένε αλλιώς? Ζερζεβούλ. Πώς το λένε αλλιώς? Ο ακατανόμαστος. Πώς το λένε αλλιώς? Πολλά ονόματα έχει. Πολλά ονόματα δεν θέλω να σας τα πω. Αλλά θα σας παρακαλέσω, μη γινόμεθα οπαδοί του διαόλου. Μη πικραίνουμε τον Θεό. Να αγαπάμε τον Θεό και να προσπαθούμε πώς να τον ευχαριστούμε. Θα κάνω αυτό για να τον ευχαριστήσω. Τότε θα σας έρχεται ουράνια δρόσος, σας το υπόσχομαι, θα έρχεται μέσα στην ψυχή σας μια χαρά και θα είναι η ανταμείβη από τον Θεό. Ανταμείβει ο Θεός, γλυκές μου ψυχούλες, εκείνη την ώρα τον άνθρωπο ο οποίος τον ευχαριστεί. Να είστε άνθρωποι όμορφοι, ωραίοι, χριστιανοί καλοί, αγιασμένοι, ενισχυμένοι και δυναμμένοι από τη χάρη του Θεού και μια ημέρα όλοι μαζί ουρανοπολίτες. Αμήν και γένετο.